ελέησον. Εκδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, Κύριε ελέησον. εκδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, Και ενίσχυσον τους δούλους σου τούτους εις την προκειμένη διακονία του λαού σου, ή να καλώς διακονήσαντες απολαύσωση του μισθού των πιστών και φρονίμων οικονόμων εν τη ημέρα της ανταποδόσεώς σου της δικαίας. Ορκίζομαι εις το όνομα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος, Εις το όνομα της Ομοίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος, να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον του ελληνικού λαού. και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον του ελληνικού λαού. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα σοι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Και αυτή τη στιγμή από το νέο Υπερυπουργείο, Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού, ο Υπουργός ο κύριος Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος. Ο Γιάννης Τουρπής, αν έχουμε τη δυνατότητα να τον ακούσουμε, να μας μεταφέρει λίγο το κλίμα στην αίθουσα του Προεδρικού Μεγάρου. Με ακούτε? Βεβαίως. Λοιπόν, ο κύριος Αρβανιτόπουλος υπέγραψε από αναπληρωτής Υπουργός Παιδείας, λοιπόν, στην κυβέρνηση, στην υπηρεσιακή κυβέρνηση. Όπως γνωρίζετε, βλέπουμε τώρα χαιρετάει τον κύριο Σαμαρά, ήταν από τους στενούς του συνεργάτες, διευθυντής του γραφείου του μέχρι πριν από λίγο καιρό. εκδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους,